Foxville δημιουργήθηκαν το 2019 και ήταν δημιούργημα του Copam ως η πέμπτη ομάδα του ομαδικού πρωταθλήματος. Την πρώτη μου χρονιά στο Foxville είχα συμπαίκτες μου τον Βαγγέλη τον Ματζανά και τον Γιάννη τον Κόλια. Φυσικά με υποδέχτηκαν θερμά και η συνεργασία μας ήταν άψογη. Πρώτη φορά την αιχμή του δώρατος στο Γιάννη, η ομάδα παίζει πολύ επιθετικά. Πολύ καλό είναι αυτό. Βέβαια, και ειδικά σε αυτό το πρωτάθλημα ήμασταν λίγο άτυχοι. Δημιουργήσαμε πάρα πολλές ευκαιρίες. Η στόχη της ομάδας είναι πρώτα απ' όλα η διασκέδαση των μελών της παίζοντας επιτραπέζιο ποδόσφαιρο και συμμετέχοντας στο ομαδικό πρωτάθλημα του Copam. Φυσικά σαν στόχο έχουμε μια καλή πορεία στο πρωτάθλημα αυτό και απότερος στόχος είναι η κατάκτησή του.